πολλούς γόνους. Λοιπόν, τέλος πάντων, πας περιπτώσει, αυτό θέλει σφίξιμο το μελισσάκι. Θα έρθω μεθαύριο, θα φέρω 2, 3, 5 σώματα μαζί μου, άδεια, και θα τα σφίξω. Είχα υπόψη μου βέβαια ότι τα μελίσια θέλουν κι άλλο σφίξουμε λίγο αργότερα. Απλά δεν τα έσφιξα για τα μέλια, γιατί είχαν μέλια, δεν ήθελα να τους τα πάρω τα μέλια. Τώρα εδώ είμαστε τώρα στα μελισσάκια μας, τα βλέπετε. Βάζουμε το ζυμαράκι εδώ επάνω πάλι να το έχουνε, τη βανίλια τους, και βανίλια παίρνω από την Αρκαδεϊκή Μελισσοκομεία. Είναι ο κύριος Γκρίτζαλης και ο γιος του, βγάζουν μία πάρα πολύ καλή τροφή. Εγώ 5 χρόνια εδώ που έχω στο νομό Μεσσηνία δεν χρησιμοποίησα αλλού φαγητό ούτε γραμμάριο πέρα από το Αρκαδική Μελισσοκομεία. Παίρνω ή ζυμωτή ή βανίλια παίρνω, αλλά κυρίως ζυμωτή βάζω, βγάζει πάρα πολύ καλή ζυμωτή, αλλά δεν είχε αυτή τη φορά ζυμωτή, έχει ξεμείνει και πήρα βανίλια, αλλά και η βανίλια του είναι 3α. Σας λέω, δεν κάνω διαφήμιση για τον Γκρίτζαλη, απλά λέω την αλήθεια, να ανοίξω και τα μάτια σε εσάς που δεν ξέρετε, που παίρνετε από οποιοδήποτε τροφές για τα